Θα καλέσουμε τον κύριο Γιαννικόπουλο να ανέβει στο βήμα και να μας πει τα πρώτα λόγια σχετικά με τη βιωσιμότητα. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ θερμά τους διοργανωτές του Quoting Forum για την πολύ τιμητική πρόσκληση να βρίσκομαι εδώ μαζί σας σήμερα και σε ένα πάνελ που έχει θέμα ένα γενικότερο θέμα βιωσιμότητας, γιατί τελικά είναι σημαντικό να το αναλύουμε και να βλέπουμε τη μεγάλη εικόνα της βιωσιμότητας, όπως την αντιμετωπίζουμε και όπως αυτή έρχεται να μεταφραστεί μέσα στα κτίρια και το φυσικό αντικείμενο τελικά των κατασκευαστικών υλικών. Για όσους δεν μας γνωρίζετε, εκπροσωπώ μια εταιρεία συμβούλων βιώσιμης ανάπτυξης που ειδικεύεται σε θέματα real estate. Και άρα έρχομαι σήμερα εδώ να μεταφέρω σε εσάς τη δική μας ιστορία μέσα από το πρίσμα της εμπειρίας όπως την έχουμε αντιληφθεί τα τελευταία χρόνια. Τα χρόνια αυτά που βλέπουμε, που έχουμε βιώσει, ειδικά την πανδημία, που ήρθε να μας δείξει ότι έχουμε ανάγκη να πάρουμε μέτρα. Γιατί? Για να μην ξεπερνάμε την αντοχή ενός συστήματος υγείας. Άρα λοιπόν τα μέτρα ήταν απολύτως απαραίτητα γιατί διαφορετικά θα είχαμε ένα εντελώς άλλο αποτέλεσμα. Αυτό που παραγνωρίζουμε είναι ότι το ίδιο ακριβώς συμβαίνει εδώ και περισσότερο καιρό με την ίδια τη γη. Άρα, με λίγα λόγια, το παλιό business as usual είναι κάτι το οποίο έρχεται και ξεπερνάει την αντοχή και την ανοχή της γης και άρα ερχόμαστε σε μια νέα πραγματικότητα που η βιωσιμότητα είναι προτεραιότητα. Σε ισορροπία όμως και με νέες συνθήκες όπως η ανθρώπινη υγεία ως αποτέλεσμα της πανδημίας βέβαια. Άρα πάμε σε μια νέα όσμωση καταστάσεων που τελικά δημιουργεί τις συνθήκες για το μέλλον και άρα και για το κτισμένο περιβάλλον του μέλλοντος, το οποίο πρέπει προφανώς να έχει σχέση να ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις των 17 στόχων βιώσιμης ανάπτυξης του ΟΗΕ, αρκετοί, οι περισσότεροι από τους οποίους συνδέονται άμεσα ή έμεσα με την μελέτη, την κατασκευή και τη λειτουργία τελικά των κτηρίων μας. Τώρα, μέχρι το 2020, όπως καταδεικνύει και το World Economic Forum, οι πιο σημαντικοί κίνδυνοι σε αυτό τον πλανήτη ήταν σχετιζόμενοι με περιβαλλοντικά θέματα, ξεπερνώντας κατά πολύ σε προτεραιότητα παραδοσιακούς κινδύνους όπως η γεωπολιτική, η οικονομική και λοιποί άλλοι συμβατικοί κίνδυνοι, μέχρι το 2020. Ξαφνικά βλέπουμε ότι από το 20 και μετά οι προτεραιότητες αλλάζουν λίγο και βλέπουμε ότι πέρα από την πράσινη μετάβαση, που πρέπει να είναι επιταχυνόμενη, είχαμε την πανδημία και βέβαια έχουμε και ένα καινούργιο φασούλι φέτος που είναι ένας πόλεμος που δεν φανταζόταν κανείς ότι θα γίνει. Όλα αυτά εν τέλει με κάποιο τρόπο μπαίνουν στην κουβέντα της βιωσιμότητας. Μία κουβέντα που δείχνει ότι το business as usual, όπως είπαμε, τελειώνει. Έχει τελειώσει ήδη βασικά και όποιος δεν το έχει καταλάβει αντιμετωπίζει ήδη σοβαρό πρόβλημα και πάμε σε μια νέα κατάσταση. Άλλη, η οποία δεν αρκείται μόνο στην ουδετερότητα, αλλά πηγαίνει και σε κάτι άλλο, πιο πέρα. Άρα, λοιπόν, το πρώτο βήμα είναι να αναγνωρίσουμε ότι με το απλώς να είμαστε λιγότερο κακοί σε σχέση με το παρελθόν δεν καταφέρνουμε απολύτως τίποτα. Αντιθέτως, πρέπει να πηγαίνουμε μπροστά, να είμαστε υπερβατικά καλοί, να δημιουργούμε θετικό αποτέλεσμα και εν τέλει ένα θετικό αποτέλεσμα όχι μόνο για εμάς, αλλά ένα αποτέλεσμα που μας ετεροπροσδιορίζει, που δημιουργεί διαφορά φάσης από τον ανταγωνισμό. Αυτό άλλωστε είναι αυτό που συμβαίνει την τελευταία δεκαετία και στο εγχώριο real estate, τουλάχιστον σε αυτούς στους ηγέτες του real estate. Φεύγοντας από το παλιό μοντέλο του απλώς συλλέγω ένα ενοίκιο, φτάνουμε κάπου στο business as usual κάποια στιγμή που απλώς εναρμονίζεται με τοπικές νομοθεσίες και κανονισμούς. Όμως, το σημαντικό είναι να βρισκόμαστε εκεί που βρίσκονται οι leaders, εκεί δηλαδή που βλέπουμε τελικά την αναγνώριση της αξίας των βιώσιμων και ανθεκτικών κτηρίων. Γιατί έτσι πάμε στο μέλλον. Ένα μέλλον που φέρνει και ένα ακόμα καινούριο φασούλι, το zero carbon, το zero energy, γενικώς το zero. Και θα το δούμε αυτό και λίγο στον επίλογο. Μία πολύ σημαντική απέτηση πλέον που σχετίζεται με τις εκπομπές. Με τις εκπομπές, είτε αυτές που δημιουργούνται στο χώρο μας, αυτές που έρχονται έμεσα, αυτές που έρχονται εν τέλει από τα κατασκευαστικά υλικά. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα που θα κληθούμε να αντιμετωπίσουμε και ήδη αντιμετωπίζουμε σε πολύ σημαντικά έργα εκείνη της περιουσίας. Πώς τελικά βλέπουμε αυτή την ενέργεια που έχει καταναλωθεί για την παραγωγή των υλικών να συσχετίζεται με την ενέργεια που απαιτείται για τη λειτουργία του κτηρίου για να καταλήξουμε στη μείωση ή τον εκμηδενισμό των ρήπων που προκαλούνται. Θα έλεγε κανείς πόσο εύκολο είναι αυτό. Προφανώς και δεν είναι. Οι προκλήσεις είναι μεγάλες. Χρειάζονται κεφάλαια, επένδυση. Χρειάζεται τεχνογνωσία, άνθρωποι και φυσικά υλικά και χρόνος.
για να δούμε τελικά πώς φτιάχνουμε αυτή την σχέση μεταξύ της επίπτωσης που προκύπτει από την παρασκευαστική διαδικασία των υλικών και πώς αυτό συνδέεται με την κυκλική οικονομία. Τα θεσμικά πλαίσια ούτως ή άλλως, τα οποία εμφανίζονται με πολύ μεγάλη συχνότητα πλέον, μήνα με το μήνα και αλλάζουν, είναι πολλά. Ακούτε πολλά. Το EU Taxonomy, το SFTR, που θα είναι υποχρεωτικά απολύτως. Άλλου είδους προαιρετικές διαδικασίες, όπως η ενσωμάτωση του ESG στο due diligence νέων έργων. Και πολλά άλλα έρχονται να δείξουν ότι όλα αυτά τα πράγματα είναι πολύ σημαντικά στοιχεία και μας αφορούν όλους. Όλους όσους εμπλεκόμαστε τελικά, έμεσα ή άμεσα, στη δημιουργία των κτηρίων του μέλλοντος, τα οποία πρέπει να περνάνε ένα μήνυμα, να αφουγκράζονται το τι συνέβη, τις πραγματικές ανάγκες και να δείχνουν ότι τελικά όλη αυτή η ψευδαίσθηση που υπήρχε τα τελευταία 2 χρόνια, ότι ξαφνικά θα πάμε όλοι σπίτια μας να δουλεύουμε, είναι μια ουτοπία και ευτυχώς είναι μια ουτοπία. Γιατί αυτό ήταν μια πρόσκαιρη κατάσταση. Ο κόσμος θα επιστρέψει στους χώρους εργασίας, επιστρέφει ήδη και πρέπει να νιώθει όμορφα μέσα σε αυτούς. Άρα οι χώροι τι πρέπει να παρέχουν? Ασφάλεια, να παρέχουν μια ευελιξία, γιατί αυτό είναι ένα νέο ζητούμενο ως απόρρια της πανδημίας, και βέβαια να είναι αρκούντως δελεαστικοί, να κρατάνε τον κόσμο, να τους προσφέρουν μια νέα εμπειρία. Αυτό βέβαια έχει μεγάλη σχέση και με τις προσδοκίες όλων των γενιών, ειδικότερα των νεότερων γενιών, που είναι αυτές οι γενιές τελικά, οι άνθρωποι δηλαδή που έχουν γεννηθεί μετά το 1995, που τελικά θα πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους μετά από 10 χρόνια. Άρα είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ποιες είναι οι προσδοκίες, ποιες είναι αυτές οι παράμετροι σημαντικές που περιμένουν αυτοί οι άνθρωποι να δουν μέσα στο χώρο τους. Παράγοντες οι οποίοι ακούγονταν κάποτε άσχετοι με το να συζητάμε για το real estate, όπως είναι η ανθεκτικότητα, η αυθεντικότητα του χώρου, το ήθος τελικά που δημιουργεί ένας χώρος. Σήμερα λοιπόν βλέπουμε μια νέα κατάσταση, μια εντελώς νέα συνθήκη διαμόρφωσης κτηρίων. Πολλά νέα κτίρια, αυτά που βρίσκονται τουλάχιστον στην κορυφή της πυραμίδας του εγχώριου real estate, είναι νέα κτίρια που έχουν μια εντελώς νέα ταυτότητα, μελετώνται τώρα, έχουν ολοκληρωθεί και δίνουν το μήνυμα για το τι ακριβώς θα συμβεί παρακάτω. Και αυτό δημιουργεί τελικά ομόκεντρους κύκλους γύρω από τους εμπλεκόμενους στο real estate για το πώς πρέπει να μελετάμε, να λειτουργούμε, να κατασκευάζουμε τελικά τα κτίρια και του σήμερα, αλλά και κυρίως του μέλλοντος. Άρα, λοιπόν, έχουμε ανάγκη να μετράμε τους στόχους μας. Γιατί ό,τι δεν μπορεί να μετρηθεί, τελικά δεν μπορούμε να το διαχειριστούμε. Και για αυτό το σκοπό βλέπουμε την αποδοχή από την αγορά τρίτων, ανεξάρτητων, διαφανών εργαλείων, που μας δίνουν τη δυνατότητα να δείξουμε ότι το κτίριό μας έχει καταστεί βιώσιμο, ανθεκτικό, αλλά με έναν αντικειμενικό και διαφανή τρόπο, με τον ίδιο τρόπο που ενημερωνόμαστε για τα συστατικά ενός προϊόντος πάνω στη διατροφική του ετικέτα. Άλλωστε, η αποδοχή των συστημάτων των διαδικασιών αυτών, που δείχνει τη λογαριθμική αύξηση πλέον για τη ζήτηση τέτοιων κτηρίων στην Ελλάδα, έρχεται να επιβεβαιώσει αυτό ακριβώς, ότι η αγορά έχει ανάγκη διαφάνειας και αντικειμενικότητας. Μια διαδικασία εν τέλει που αφορά πάρα πολλούς τύπους κτηρίων και τελικά αφορά στην πράξη ολοένα και περισσότερο αριθμό ανθρώπων που ζουν, διαβιούν, δουλεύουν ή με κάποιο τρόπο βιώνουν μια οποιαδήποτε είδους εμπειρία μέσα σε αυτά τα νέα προηγμένα κτίρια. Τώρα, μέσα σε αυτή τη διαδικασία προφανώς είναι πάρα πολλές οι παράμετροι που μας απασχολούν, που είναι μερικές φορές και ετερόκλητες μεταξύ τους, θέματα ενεργειακής απόδοσης, θέματα διαχείρισης νερού, πάρα πολλά ζητήματα τα οποία με κάποιο τρόπο πρέπει να μπαίνουν σε μια προτεραιοποίηση βάσει των πόρων που απαιτούνται, αλλά και της επίπτωσης εν τέλει στη βιωσιμότητα. Μέσα από τις αναλύσεις που κάνουμε εμείς εσωτερικά σαν Decarbon, βλέπουμε ουσιαστικά μια ταξινόμηση η οποία τείνει να αλλάξει και κυρίως γιατί βλέπουμε ότι κάποιες παράμετροι οι οποίες αντιμετωπίζονταν λίγο πιο συμβατικά μέχρι σήμερα αποκτούν μια μεγαλύτερη σημασία. Θέματα που σχετίζονται λοιπόν με την κλιματική ουδετερότητα, με την ποιότητα μέσα στους χώρους και εν τέλει με τα ίδια τα υλικά. Άρα βλέπουμε τελικά ότι τα κατασκευαστικά υλικά και το θέμα της ποιότητας και της υγείας μέσα στους χώρους είναι δύο πολύ βασικές προτεραιότητες. Και εδώ ερχόμαστε να δούμε το γνωστό debate, το οποίο έχει να κάνει με το life cycle του κτηρίου, με τον κύκλο ζωής και βλέπουμε τελικά ότι πράγματα που συμβαίνουν στην κατασκευή, που τελικά διαρκεί πάρα πολύ λίγο, είναι αυτά που θα καθορίσουν μια επιτυχημένη λειτουργία στο μέλλον.
Άρα τελικά βλέπουμε ότι πρέπει να βρίσκουμε πάντα τη σχέση τη σωστή μεταξύ της ενεργειακής απόδοσης και του τελικού αποτυπώματος του κτηρίου. Γιατί καμία επιλογή δεν είναι σωστή ή λάθος, όλες έχουν θετικά και αρνητικά. Απλά το ζητούμενο κάθε φορά είναι η ισορροπία τελικά, να μπορούμε να ακροβατούμε ανάμεσα στην ανάγκη να μετασχηματιστούμε και του να επιτύχουμε ένα τελικό αποτέλεσμα, ένα ουσιαστικό αποτέλεσμα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως ξέρετε όλοι, μέχρι το 2050 πρέπει να είναι κλιματικά ουδέτερη. Ο στόχος ιδιαιτέρως φιλόδοξος και κανείς δεν ξέρει πώς ακριβώς θα υλοποιηθεί. Όμως οι στόχοι έχουν τεθεί και αυτό που βλέπουμε είναι τελικά και όλες οι πηγές χρηματοδότησης θα συνδέονται άμεσα εν τέλει με τις πρακτικές και τις πρωτοβουλίες προς αυτή την κατεύθυνση των εταιριών που αναπτύσσουν εν τέλει και ακίνητα. Το βλέπουμε αυτό και στην Ελλάδα, αλλά και παγκοσμίως με την έκδοση πράσινων ομολόγων, πολλών μορφών υγιών και πράσινων χρηματοδοτήσεων που συνδέονται άμεσα με αυτές τις διαδικασίες. Και εδώ κάπου συναντάμε πλέον και την έννοια του ESG, που ξεκινάει από την κορυφή των εταιριών και αφορά εν τέλει και τα ακίνητα έμεσα και άμεσα. Οι περισσότερες εταιρείες πλέον χρησιμοποιούν το ESG για να τεκμηριώσουν μια σειρά πρωτοβουλειών, σε σημείο που πλέον, αν κάποιος δεν κάνει απολογισμό ESG, είναι σαν να μην έχει δημοσιεύσει τον οικονομικό του ισολογισμό. Είναι το ίδιο σοβαρό θα είναι σε λίγο. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να περάσουμε σε μια νέα μορφή greenwashing, γιατί το να δημοσιεύουμε απλώς απολογισμούς ESG που δεν λένε τίποτα δεν θα είναι αρκετό σε λίγο. Άρα το ESG δεν αντικαθιστά την πραγματική πρωτοβουλία για βιωσιμότητα. Είναι απλώς ένα εργαλείο που θα πρέπει να μην μας ρίξει στην παγίδα του να μπερδεύουμε την πραγματική επίδραση στο περιβάλλον σε σχέση με αυτό που κάνουμε. Τώρα, άρα λοιπόν, ο τομέας των υλικών έχει μια πολύ μεγάλη συνεισφορά σε αυτή την κουβέντα, πολύ μεγάλο ρόλο. Πρέπει να σκεφτούμε τον τρόπο που όχι απλώς ανακυκλώνουμε τα προϊόντα μας, αλλά τα ανοκυκλώνουμε, η έννοια του upcycling με λίγα λόγια, που σημαίνει ότι προσδίδουμε μια ακόμα μεγαλύτερη αξία σε ένα υλικό, ακόμα και όταν αυτό έχει τελειώσει τον κύκλο ζωής του. Και αυτό είναι μια μεγάλη πρόκληση μέσα στην κυκλική οικονομία, που προφανώς θα αλλάξει άρδιν τον τρόπο παραγωγής των υλικών, με το να βάζουμε στο τραπέζι ζητήματα όπως η εκτεταμένη ευθύνη πλέον των παρασκευαστών, που μπορεί να αναζητήσουν τρόπους του να αξιοποιούν τελικά τα υλικά αυτά, ακόμα και όταν το κτίριο έχει τελειώσει την ανάγκη ύπαρξής του. Κλείνοντας, όλα αυτά προφανώς απαιτούν πόρους, απαιτούν βούληση, πλην όμως όλη αυτή η διαδικασία η νομοτελειακά θα πετύχει και θα δώσει την απαιτούμενη διαφάνεια στον ευρύτερο χώρο του real estate. Σας ευχαριστώ.